είπαμε, θεωρώ ότι δεν θέλουν ακόμα να ανοιχτούν, δεν θέλουν ακόμα να δαπανίσουν δυνάμεις. Τώρα από το Χοτζάι μια δυνατή μεταβίβαση. Ο Δούνιας θα κρατήσει εντός αγωνιστικού χώρου. Νάτσις, να λοιπόν μια παλιά που φαίνονταν χαμένη. Διατηρείται Νάτσις, θα κρατήσει. Θα κάνει και την πάσα την ωραία μες στην περιοχή. Γραμματικόπουλος θα σουτάρει και η μπάλα στα δίχτυα. Το 1-0 για την ομάδα του Τσικλιτήρια της Πύλου. Να λοιπόν μια παλιά που φαίνονταν χαμένη στο πλάγιο. Ο Δούνιας τη συγκράτησε. Ο Νάτσις κοντρόλαρε. Πολύ όμορφα. Απέφυγε έναν-δύο ποδοσφαιριστές. Προσπάθησε εκεί, έδειξε ότι πάει να σουτάρει, αλλά στην τελική έκανε πανέμορφη μεταβίβαση μέσα στη μικρή περιοχή για τον Γιώργο τον Γραμματικόπουλο, ο οποίος βρέθηκε μέσα στα καρέ του Πανθουριακού, τρίπλαρε τους δύο αμυντικούς, κατάφερε να σουτάρει, ενώ βλέπουμε βέβαια και σε επανάληψη τον γκολ, το πανέμορφο κοντρόλ με τη μία και με το αριστερό σουτ δυναμίτη στο δεξί παραθυράκι. Στο δεξί παραθυράκι λοιπόν της εστίας του Ανδρέου, ενώ βλέπουμε ξανά και ξανά αυτό το πανέμορφο γκολ που χωρίζει πλέον τις δύο ομάδες, που βάζει μπροστά τον Τσικλιτήρα της Πύλου, ενώ οι φίλοι των τυπικά γηπεδούχων, ενώ βλέπουμε και πάλι, αφού έχει καταφέρει ο Δούνιας να συγκρατήσει την μπάλα πολύ όμορφα εκεί, ο Νάτσις βγάζει μια πανέμορφη παλιά τρύπα μέσα στο σημείο του πέναλτι. Ο Γραμματικόπουλος θα προσποιηθεί, θα πιάσει ένα ευθύβολο σουτ που πραγματικά δεν μπορούσε να το πιάσει κανένας τερματοφύλακας. Κατέληξε στο δεξί παραθυράκι της εστίας του Ανδρέου, ο οποίος έπεσε αλλά δεν μπορούσε πραγματικά εκεί κανείς να το πιάσει. Στο τέλειο σημείο κατέληξε η μπάλα μετά αυτό το ευθύβολο σουτ. Τώρα βέβαια υπάρχουν και κρεωτίδες και τα βεγγαλικά εδώ στα χρώματα βέβαια και της ομάδας εκεί, το κόκκινο χρώμα όπου έχουν πετάξει οι οπαδοί της ομάδας της Πύλου μετά το νεμίτευξη γκολ από την ομάδα τους. Οπότε για λίγο θα διακοπεί αυτή τη στιγμή το παιχνίδι. Έχει έρθει και ο κύριος Καστανάς, ο βοηθός εκεί από την απέναντι πλευρά, καθώς σίγουρα δεν μπορεί να αναπνεύσει αυτή τη στιγμή. Ενώ βέβαια μέχρι να καθαριστεί λίγο η ατμόσφαιρα, να μπορέσει να ξεκινήσει και πάλι το αγώνας. Θα ξαναδούμε βέβαια και το γκολ σε ένα ακόμα replay. Η πολύ όμορφη μεταβίβαση, παλιά τρύπα εκεί από τον Νάτσι. Θα καταφέρει να κάνει ένα κοντρόλ, δεύτερο, τρίτο το σουτ από τον Γιώργο τον Γραμματικόπουλο για το 1-0. Τσικλιτήρας Πύλου Πανθουριακός 1-0, με συγχωρείτε. Ενώ θέλουμε επί της ουσίας σε κάτι λιγότερο από ένα λεπτό συμπληρώνουμε και τα 45. Οπότε σε πολύ κομβικό σημείο εδώ ο Τσικλιτήρας καταφέρει να σκοράρει. Καμία της δύο ομάδες δεν φαινόταν ότι θα